Κεφάλαιον Β. Εν εκείνες δε τες ημέρες εξήλθε διάταγμα παρά του Καίσαρος Αυγούστου να απογραφεί πάσα η οικουμένη. Αυτή η απογραφή έγινε πρώτη ότε ηγεμόνευε της Συρίας ο Quirinios, και ήρχοντο πάντες να απογράφονται, έκαστος εις την εαυτού πόλην. Ανέβη δε και Ιωσήφ από της Γαλιλαίας, εκ της πόλεως Ναζαρέτ εις την Ιουδαίαν, εις την πόλην του Δαβίδ ή της καλείται Βιθλεέμ, επειδή αυτός ήτο εκ του οίκου και της πατριάς του Δαβίδ, δια να απογραφτεί μετά της Μαριάμ της ηραβωνισμένης με αυτόν εις γυναίκα, ή της ήτο έγκυος. Και ενώ ήσαν εκεί, επληρώθησαν οι μέρε του να γεννήσει, και εγέννησεν τον ιόν αυτής των πρωτότοκων, και εσπαργάνωσεν αυτόν, και κατέκλεινεν αυτόν εν τη φάτνη, διότι δεν ήτο τόπος δι' αυτούς εν το καταλήμματι. Και επιμένες ήσαν κατά το αυτό μέρος διανυκτερεύοντες εν της αγρής, και φυλάτοντες φυλακάς της νυκτός επί το πίμνιον αυτών. Και ιδού, άγγελος Κυρίου εξέφνησε φάνης αυτούς, και δόξα Κυρίου έλαμψε περί αυτούς, και εφοβήθησαν φόβον μέγαν. Και είπε προς αυτούς ο άγγελος, μη φοβήστε, διότι ιδού ευαγγελίζομαι εις εσάς χαράν μεγάλην, ή της θελείστε εις πάντα των λαών. Διότι σήμερον εγεννήθη εις εσάς εν πόλη Δαβίδ σωτήρ, ως της είναι Χριστός Κύριος. Και τούτο θελείστε το σημείον εις εσάς, θέλετε ευρύ βρέφος εσπαργανωμένων, κείμενον εν τη φάτνη. Και εξέφνης μετά του αγγέλου εφάνει πλήθος στρατιάς ουρανίου, υμνούντων των Θεών και λεγόντων, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Και καθώς οι άγγελοι ανεχώρησαν από αυτόν εις των ουρανών, οι άνθρωποι υπημένες είπον προς αλλήλους, ας υπάγομεν λοιπόν έως Βιθλεέμ, και ας είδομεν το πράγμα τούτο το γεγονός, το οποίον ο Κύριος εφανέρωσεν εις ημάς. Και ήλθον με τα σπουδής, και έβρον τίντε Μαριάμ και τον Ιωσήφ, και το βρέφος κείμενον εν τη φάτνη. Και οι δόντες διεκήρυξαν των λόγων των λαληθέντα προς αυτούς περί του παιδίου τούτου, και πάντες οι ακούσαντες εθαύμασαν περί των λαληθέντων υπό των ποιμένων προς αυτούς. Η δε Μαριάμ εφύλατε πάντα στους λόγους τούτους, διαλογιζομένη περί αυτών εν την καρδία αυτής. Και επέστρεψαν οι ποιμένες, δοξάζοντες και υμνούντες των Θεών, δια πάντα όσα ήκουσαν και είδον, καθώς ελαλήθησαν προς αυτούς. Και ότε επληρώθησαν 8 ημέρε δια να περιτέμωση το παιδίον, εκλήθη το όνομα αυτού Ιησούς, το ονομαστέν υπό του αγγέλου πριν συλληφθεί εν τη κοιλία. Και ότε επληρώθησαν οι ημέρε του καθαρισμού αυτής, κατά των νόμων του Μωυσέως, ανεβίβασαν αυτόν εις Ιεροσόλυμα, δια να παραστήσωσιν εις τον Κύριον. Καθώς είναι γεγραμμένον εν τον νόμο του Κυρίου, ότι πάναρσεν εικόν διανοίγων μήτραν, θέλει κληθεί Άγιον εις τον Κύριον. Και δια να προσφέρωση θυσίαν κατά το ηρημένον εν τον νόμο του Κυρίου, ζεύγος τριγώνων ή 2 νεοσούς περιστερών. Και ιδού ήτο ο άνθρωπος της εν Ιερουσαλήμ ονομαζόμενος Σιμεών, και ο άνθρωπος ούτως ήτο δίκαιος και ευλαβής, προσμένων την παρηγορίαν του Ισραήλ, και πνεύμα Άγιον ήτο επ' αυτόν, και ήτο εις αυτόν αποκεκαλυμμένον υπό του πνεύματος του Αγίου, ότι δεν θέλει δι θάνατον πριν είδη των Χριστών του Κυρίου. Και ήλθε δια του πνεύματος εις το ιερόν. Και ότε οι γονείς εισέφεραν το παιδίον Ιησούν, διανακάμωση περί αυτού κατά την συνήθιαν του νόμου, αυτός εδέχθη αυτό εις τα σαγκάλας αυτού και ευλόγησε τον Θεόν και είπε, «Νυν απολύεις των δούλων σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, διότι είδον οι οφθαλμοί μου το σωτήριόν σου, το οποίον ετοίμασας ενώπιον πάντων των λαών, φως εις φωτισμών των εθνών και δόξαν του λαού σου Ισραήλ». Και ο Ιωσήφ και η μήτηρ αυτού εθαύμαζον δια τα λεγόμενα περί αυτού, και ευλόγησεν αυτούς ο Σιμεών, και είπε προς Μαριάμ την μητέρα αυτού, «Ιδού, ούτως κοίται εις πτώσιν και ανάστασιν πολλών εν το Ισραήλ, και εις σημείων αντιλεγόμενων, και σου δε αυτής την ψυχήν ρομφαία θέλει διαπεράσει, δια να ανακαλυφθώσιν οι διαλογισμοί πολλών καρδιών». Και υπήρχε της Άννα προφήτης στη γάτηρ Φανουήλ εκ της φυλής Ασύρ. Αυτή ήτο πολύ προβεβικία εις ηλικίαν, ή της έζησε μετά του ανδρός αυτής 7 έτη από της παρθενίας αυτής. Και αυτή ήτο χείρα ως ετών 84, ή της δεν απεμακρύνετο από του ιερού νύκτα και ημέραν λατρεύουσα των Θεών εν νηστείες και προσευχές. Και αυτή φτάσασα εν αυτή τη ώρα εδοξολόγη των Κύριων
και ελάλη περί αυτού προς πάντας τους προσμένοντας λύτρωσιν εν Ιερουσαλήμ. Και αφού ετελείωσαν πάντα τα κατά των νόμων του Κυρίου, υπέστρεψαν εις την Γαλιλαίαν, εις την πόλην αυτών Ναζαρέτ. Το δε παιδίον ύφξανε και δυναμούτο κατά το πνεύμα, πληρούμενον σοφίας, και χάρις Θεού ήτο επ' αυτό. Επορεύοντο δε οι γονείς αυτού κατέτος εις Ιερουσαλήμ εν τη εορτή του Πάσχα, και ότε έγινε ετών 12, αφού ανέβησαν εις Ιερουσαλήμ κατά το έθος της εορτής και ετελείωσαν τας ημέρας, ενώ αυτοί υπέστρεφον, το παιδίον ο Ιησούς έμεινεν ο πίσω εν Ιερουσαλήμ, και δεν ενόησεν ο Ιωσήφ και η μήτηρ αυτού. Νομίσαντες δε ότι αυτός ήτο εν τη συνοδεία, ήλθον μιας ημέρας οδόν, και ανεζήτουν αυτόν μεταξύ των συγγενών και των γνωρίμων. Και μη ευρώντες αυτόν, υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ ζητούντες αυτόν. Και μετά 3 ημέρας έβρον αυτόν εν το ιερό, καθήμενον εν μέσω των διδασκάλων και ακούοντα αυτούς και ερωτώντα αυτούς. Εξίσταντο δε πάντες οι ακούοντες αυτόν δια την σύνεσιν και τας αποκρίσεις αυτού. Και οι δόντες αυτόν εξεπλάγησαν, και είπε προς αυτόν η μήτηρ αυτού, τέκνον, διατί έπραξας εις ημάς ούτως? Ιδού ο πατήρ σου και εγώ καταλυπούμενοι σε εζητούμεν. Και είπε προς αυτούς, διατί με εζητείτε? Δεν εξεύρετε ότι πρέπει να είμαι εις τα του πατρός μου? Και αυτοί δεν ενόησαν των λόγων τον οποίον ελάλησε προς αυτούς. Και κατέβη με ταυτόν και ήλθεν εις Ναζαρέτ, και ήτο υποτασσόμενος εις αυτούς. Η δε μήτηρ αυτού εφύλατε πάντα τους λόγους τούτους εν την καρδία αυτής. Και ο Ιησούς προέκοπτεν εις σοφίαν και ηλικίαν και χάριν παρά Θεό και ανθρώπης.